τσακίδια ρε. Τα τσακίδια ρε. Τα τσακίδια. Παιδί. Κυρία Δήμαρχε, εσείς ακούγεστε? Ας Κυρία είναι. Δήμαρχε. Παρανάς. Κυρία Δήμαρχε. Τι έγινε εδώ? Δεν μπορώ να αναπνεύσω. Άσου, μην μιλάς, μην μιλάς. Τι είναι η άλλη? Γυναίκα. Που χρόνια να δω μια γυναίκα. Κυρία Δήμαρχε, Άρα δεν Ραπίδη. έχεις εσύ. Τι γίνεται? Τι γίνεται? Ευχαριστούμε, άνθρωπέ μου. Κυρία Δήμαρχε, τι κάνεις εσύ εδώ? Βρεθήκατε εσύ εδώ. Τι κάνετε εσείς εδώ? Φραπή. Κυρία Πού Δήμαρχε, ωραίο κράνος έχετε. Εσύ, ωραίο μου μαλλί. Τι γίνεται, παιδιά? Πού είμαστε? Περιμένετε. Πού είμαστε? Θα μου εξηγήσετε πώς βρεθήκατε εδώ? Εσύ Εγώ ποιος- ονομάζομαι Ιβάν. Μπορείς να μας εξηγήσεις λίγο πού βρισκόμαστε? Σε Γιατί παρακαλώ πρέπει να με πολύ. ακολουθήσετε. Να σε ακολουθήσουμε. Ναι. Ναι. Εσύ Πάμε, γιατί τι έχουμε πίνε, τρόπο. ρε, τι μιλάς? Νερό, νεράτσια. Όλο Νερό. μιλάει. Εσύ, Ναι και ναι εσύ και τώρα ναι γιατί, και μου ναι. γιατί μου κάνεις επίθεση? Δεν σου φώναξα αρχικά. Εσύ Συγγνώμη. αξίζεις 1000 επιθέσεις. Γιατί πάμε με slow motion? Δήμαρχε, περιμένετε. Γρήγορα, Να ρωτήσω κάτι. Αυτός είστε σίγουροι ότι πρέπει να τον ακολουθήσουμε? Δεν ξέρω. Παιδιά, δεν καταλαβαίνω λίγο. Πριν 5 λεπτά δεν μπορούσαμε να πάρουμε ανάσα. Μας έδωσε αυτές τις στολές. Ξαφνικά αναπνεύσαμε. Τι γίνεται, μπορεί να μου πει κάποιος? Γιατί βλέπω τα αστέρια? Γιατί βλέπουμε. Ναι. Ακούστε με, κυρία Δήμαρχε. Ναι. Ξέρετε ποιος είναι αυτός? Ο Τάιταν έχει αλλάξει τη φωνή του και μας κάνει πλάκα. Μας έχει βάλει σε Α. κρυφό δωμάτιο στο νοσοκομείο. Μάλλον ξυπνήσαμε από κάποια διάσηση και μας τρολάρει. Αυτό είναι, Λες να μας είναι κάνουν πλάκα. πάρσα. Και πίσω από αυτά είναι ο Τάιταν, ο Γκραντ Γιώση και ο Μανολάκης. Αυτή είναι. Μάλλον πλάκα είναι, παιδιά. Λέτε. Ναι. Ωραία, Είδατε? πόσο βαριά είναι αυτή η στολή? Ναι, βαριά είναι η Βαριά στολή στολή, σου. ρε. Γιατί δεν βαριά έχεις είναι το τίποτα άλλο κεφάλι βάρη. σου, το κούφιο. Σιγά μην είναι βάρη το κεφάλι Ναι. του. Άμα ήταν βάρη θα έχει και μυαλό. Εμένα Ποιος σε είναι. φώναξε εσένα εδώ? Ιβάν! Εσένα ποιος φώναξε? Άντε ρε, άντε Δεν ρε, ξέρουμε πού σαρδέλα. είμαστε και με κατηγορείς. Ιβάν! Ιβάν, ξέρουμε ότι είσαι νοσηλευτής. Καλά το οξυγόνο. Καλά μου Τι οξυγόνο. οξυγόνο ρε τρέλε, τι μας λες? Ισχύει. Άμα πάρεις βαθιά ανάσα, νομίζω ότι κόβεται το οξυγόνο. Βέβαια, με αυτό το κράνος θα το βγάλω. Πρέπει να δοκιμάσω. Βγάλ' το. Φραπίδι, Εντάξει, καλά είμαι. κάνε ένα τεστ. Εσύ θα είσαι ο testman. Βγάλ' το Ο κράνος. Τέστμαν, εγώ έχω κάνει κακό. Να κάνει τον Τέστμαν ο Hitman 4 που έχει κάνει τόσο άσχημα στη ζωή του, τώρα να γίνει κάπως βοηθητικός. Τα Ισχύει. κράνη σας είναι ασφαλισμένα. Δεν βγαίνουνε Να το μπουμπούδες. κάνεις εσύ. Άμα πετάξω μια αμπούλα βρώμα στους σωλήνες του Hitman 4 από πίσω, λέει Να θα την πάει πετάξεις τίποτα. στη μούρη σου, να την πετάξεις την αμπουλαυρό μας. Να την πας Πάρε κιόλας. τη σκόνη μου, κουτσουρόφιλε. Παλικάρι μου, κύριε Ποιος Ιβάν. κουτσουρόφιλος? Από πού και ως πού είμαι κουτσουρόφιλος? Από τον Από τότε που κούτσουρο το έκανες φίλο παιδί σου. με το τουνγκ τουνγκ σαχούρ. Έκανε Δεν έχω καμία σχέση εγώ με το Ναι, το σαχούρ. κρύβουν. Δεν ξέρω τι λέτε Κυρία εσείς. Δήμαρχε, είναι ζευγάρι. Δεν έχω καμία σχέση με το ντουνγκ τουνγκ σαχούρ. Καμία απολύτως. Εντάξει. Νέξινος. Χωρίσανε μάλλον, χωρίσανε στην Μάλλον χωρίσανε και μαλώσανε, έτσι κάνουν τα ζευγάρια, Εντάξει, κατάλαβες. ναι, εντάξει. ναι. Μιλάτε ρε, μη μιλάτε. Μας πάει στην έξοδο. Πας Μήπως εκεί μας πέρα, κοροϊδεύετε, τα κυρία Δήμαρχε, κατσάβραχα. εσείς? Μας περπατάει στα Εσύ μας κατσάβραχα. κοροϊδεύεις, κάτσε κάτω τώρα. Κάτσε τώρα, σκόντεψε στην πέτρα. Καλά να πάθεις. Κολόπεδα. Θα μαλώσουμε φραπίδι, το πάμε μαζί. Πιάσε κόκκινο. Πιάσε Έπαιξε. κόκκινο. Ο Ρέξης να τσακωθούμε γιατί σήμερα εσείς οι δύο. Παιδιά. Ναι. Γιατί είμαστε. Λοιπόν, περιμένετε, μου έρχεται μία. Μου έρχεται μία. Ιδέα. Όχι. Να κάνουμε Ιδέα. πάρτι. Όχι, μου έρχεται μία ανάμνηση. Μια ανάμνηση. Γιατί Εγώ. είμαστε εγώ, εσύ και ο πράσινος? Την τελευταία φορά θυμάμαι να είμαστε πολύ περισσότεροι. Ναι, ήμασταν, αν θυμάμαι καλά, εγώ, εσύ, δυστυχώς ο πράσινος, δυστυχώς ο Deadpool, δυστυχώς ο Μίμης. Ναι. Κάθομαι και σας ακούω, ήθελα να ξέρω. Δεν ξέρω τι συμβαίνει, Αλλά κυρία Δημαρχέ. πού ήμασταν, αυτό δεν μπορώ να θυμηθώ. Ούτε εγώ δυστυχώς.
βλέπουμε τόσο καλά τους αστερισμούς. Αρχικά ο Deadpool πού είναι εδώ? Πού είναι, όντως. Μπορώ να θυμηθώ τι κάναμε. Αλλά κάπως χτυπήσαμε το κεφάλι μας και είμαστε μέσα στο νοσοκομείο σε έναν ψεύτικο θάλαμο που έχει φτιάξει ο νοσηλευτής. Ακριβώς. Ναι. Και μας έχει φορέσει VR. VR. Α, σε VR είμαστε. Λέτε να είμαστε σε VR όντως. Ναι. Σίγουρα. Είμαστε σε VR. Αφού θέλει να παίξουμε το παιχνίδι του. Ναι, κύριε Ιβάν. Πάτε, χαλά το οξυγόνο. Θα μας ανεβάσει στο Καλώς. λόφο τώρα. Θα ανέβουμε αυτό το λόφο. Δεν έχουμε καν αυτά τα αγκίστρα που πιάνουν τους λόφους. Γιατί φοβάστε να σπάσει κανένα νύχι? Τώρα είναι πρόκληση. Ακολουθήστε, κυρία Δήμαρχε. Πάμε για πεζοπορία. Όχι, Να σε δω τώρα, να σε δω φραπίδι. Πρόσεχε. Πρόσεχε, φραπίδι. 1, 2, 3. Μισό. Όχι. Η πλάτη μου. Όλα καλά. Όλα καλά. Η πλάτη μου σακατεύτηκα. Πω, έγινα. Χαλκομανία έγινα. Συγγνώμη, αυτός πώς ανέβηκε? Ανέβηκες μετά από 10 χρόνια. Άντε, καρπούζι, προχώρα. Ωραία, καλά όλα αυτά, αλλά πού πάμε τώρα, κύριε Ιβάν? Σκασμός είπα. Μας πάει ρε, τώρα μας πάει. Πού μας Να μας πάει? ταΐσει. Τι είναι αυτά, ρε? Ωραία. Α, δεν ήξερα ότι θα έρθουμε σε καταβλισμό. Στις στολές σας, στην περιοχή της ζώνης υπάρχει ένα κουμπί. Ναι. Ενεργοποιήστε τη βαρύτητα. Τι είπε? Τι είπε? Ποια βαρύτητα? Δεν Κύριε βαρύτητα Ιβάν, ρε. δεν ξέρουμε από τέτοια εμείς. Να σκοτωθείτε! Να ενεργοποιήσουμε, λέει, τη βαρύτητα. Οκ. Let's go. Καλώς την. Ήρθαμε σε κατασκήνωση. Λοιπόν, πηγαίνετε, βολευτείτε, ξεκουραστείτε και σε λίγο θα έρθω να σας επισκεφτώ έναν. Τι εννοείς να βολευτούμε και να ξεκουραστούμε? Πού? Τα λέμε σε λίγο. Πού να ξεκουραστούμε, ρε άνθρωπε? Εδώ μέσα. Εδώ μέσα. Εδώ. Είστε σίγουροι μέσα, ότι λέει. θα μπούμε εδώ μέσα? Πάμε, μπορεί να έχει μέσα νυχτικά και. Ωραία, πάω εδώ. Ναι, καλλιτικά. νυχτικά θα έχει, κυρία Δήμαρχε, Ναι. σίγουρα. Σίγουρα. Άντε. Θα έχει καλλιτικά. Καλή ξεκούραση. Επίσης, Άντε. παιδιά. Καλό θα ύπνο. το πούμε. Μόλις βγούμε, πάμε στο Δημαρχείο όλοι. Κερνάω καφέ. Ναι. Α, τι είναι εδώ μέσα? Συγγνώμη. Ένα αυγό εξωγήινο μέσα σε ένα κλουβί που έχει μία λάμπα, ποτιστήρι και κάμερα. Τι κάνει αυγό μέσα σε ένα κλουβί? Τι γίνεται? Εδώ βλέπω κάτι. Σαντούλα! Ναι. Είσαι εδώ? Ναι, παρακαλώ. Γεια σας. Εντάξει, βολευτήκαμε. Ναι, πολύ ωραία. Φανταστικά. Δεν πιστεύω να κούμπησες κάτι. Η αλήθεια είναι πως είχα περιέργεια για κάτι. Το συγκεκριμένο αυγό. Δεν το ακουμπάς. Γιατί? Μην το ακουμπήσεις. Γιατί? Κάτι είπα. Το γιατί μπορώ να το ξέρω. Προχωράμε λοιπόν. Αυτές τις φιάλες, πολύ προσοχή, Ναι. είναι ο λόγος που αυτή τη στιγμή μπορείς και να πνέεις. Αυτές οι φιάλες. Ό,τι νερό συλλέγουμε από τις πέτρες στα ορυχεία, τις βάζουμε σε αυτές τις φιάλες και παράγουμε οξυγόνο. Ναι. Ωραία. Και τώρα, κανόνες. Πρώτος κανόνα. Πρώτος κανόνας. Μακριά από το σκοτάδι. Δεύτερος κανόνας. Αν για οποιοδήποτε λόγο προσέξεις κάπου γλίτσα, κολώδη ουσία ή παχύρευστο υλικό, μακριά. Όσο πιο μακριά μπορείς. Μάλιστα. Τρίτος κανόνας. Ναι. Κάθε φορά που θα επιστρέψεις στο camp, να είσαι σίγουρη ότι δεν αιμορραγείς ή έχεις χτυπήσει. Το αίμα καλεί τους έξω. Ποιους έξω? Τους έξω. Το μυρίζουν το αίμα. Γι' αυτό μεγάλη προσοχή. Τέταρτος κανόνας. Όταν βρισκόμαστε έξω, ψιθυρίζουμε. Γιατί έχουν αυτιά και ακούνε. Ναι, λογικό, ναι. Ωραία, αυτά για την ώρα. Να ρωτήσω κάτι. Είναι κάποιοι κανόνες της κατασκήνωσης? Δεν θα το σχολιάσω. Ό,τι είπα. Ξεκουράσου και σε λίγο θα σας μαζέψω όλους. Μάλιστα. Έχω να σας δείξω κάτι. Ναι, φυσικά. Ήταν αυτό τώρα, παιδιά. Και γλίτσεις και να μην αιμορραγώ και να μην κάνω να μοιράνω.
Τραβάδια, με ακούτε όλοι? Άμα με ξαναπείς τραβάδι, η Ναι. ατμόσφαιρα χάλια είναι αυτή. Νιώθω λίγο περίεργα. Εγώ νιώθω Εγώ πολύ νιώθω περίεργα. πιο χαζός από ό,τι ήμουν χτες, διότι άκουγα τον Hitman 4 να ροχαλίζει όλο το βράδυ. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ελπίζω να ξεκουραστήκατε, έχουμε δρόμο. Ενώ εσύ Δρόμο! κοιμόσουνα πουλάκι. Ναι, Θες να μας εξηγήσεις λίγο τι γίνεται? ωραία. Πρωτού ξεκινήσουμε, θυμάστε όλοι τους κανόνες? Ναι. Ναι, ναι. Τους θυμόμαστε, τέλεια. Πάμε Ναι. παρακάτω. Ωραία. Ωραία ρε φίλε, αν δεν μας πεις πού είμαστε και τι κάνουμε, θα σε σαπίσουμε στο ξύλο. Τα αγόρια, Θα όχι φας εγώ. μπουνιά. Ή μου Αυτή λες τη τρως μπουνιά. στιγμή Τώρα, βρίσκεσαι λάθος στο στόχος. κάμπ. Ποιο κάμπρε. Εγώ σας Ναι, είπα εμένα ότι είμαστε δεν στην κατασκήνωση. Λοιπόν, άκουσε με να δεις. Ή μιλάς. Θα τις φας. Μπράβο. Είμαστε- Ή μιλάς είμαστε τρεις. ή θα τις φας. Ε. Ή μιλάς ή θα τις φας. Ή μιλάς Ή ή μιλάς, θα τις ή θα φας. τις φας. Ή μιλάς μιλάς ή θα τις φας. Φας. Ή μιλάς ή θα τις Ή θα φας. τις φας. Τελικά μάλλον τον ακολουθούμε γιατί δεν Μάλλον έχουμε χέστηκε άλλη πάνω του. Όσο μιλάτε, χαλά το οξυγόνο. Ακολουθήστε από εδώ. Πάμε. Τι είναι εδώ? Το πρώτο checkpoint. Το πρώτο checkpoint. Τι είναι αυτό το πράγμα εδώ που αναβοσβήνει? Καθίστε κάτω. Μάλιστα. Πώς βρεθήκατε εσείς εδώ? Δεν θυμόμαστε, είναι η αλήθεια, καθαρά. Έλαντε. Λίγο δύσκολα τα πράγματα. Μπορεί ο καθένας να σου πει την εκδοχή του, τι θυμάται και να βγάλεις εσύ ένα συμπέρασμα. Από τη γη δεν είστε? Ναι, γιατί εσύ από πού είσαι? Από τον Άρη. Άρχισε και τα αστεία αυτός. Μάλλον δεν έχετε καταλάβει τη σοβαρότητα της κατάστασης. Πέρα από την πλάκα, τώρα το να μην μπορούμε να αναπνεύσουμε, νιώθω ότι. Είναι λίγο Κάτι περίεργο. Ζω ένα όνειρο, ναι. Δεν είναι, κάτι πάει λάθος. Κι εγώ γήινος είμαι. Δεν θέλω να με παρεξηγήσετε. Πάνε 53 χρόνια που έχω φύγει από τη γη. Τι? Τι λες ρε φίλε? Τι εννοείται έχετε φύγει από τη γη? Ναι. Τι εννοείται? Βλέπετε, όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, με στείλανε εδώ για μια αποστολή. Ναι. Και έχω κολλήσει από τότε. Τι είναι το εδώ? Πού έχεις κολλήσει ρε φίλε? Α, ναι. Στο φεγγάρι βρίσκεστε τόση ώρα, δεν έχετε καταλάβει τίποτα. Το ποιο? Το φεγγάρι. Κάτσε βρε άνθρωπε! Όπα. Κάτσε Περίμενε. τι? Τι εννοείς Κάτσε, είμαστε τι στο τώρα? φεγγάρι? Ποιο Εσείς πώς φεγγάρι βρεθήκατε άνθρωπε εδώ, μου? θέλω να μου πείτε. Χωρίς σκάφος, χωρίς τίποτα. Ένας. Λοιπόν, τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι ένα κενό, ένα μαύρο, ξαφνικά ένα πράσινο φως να με τραβάει. Ναι, Το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι μια έκρηξη. Και απλά ναι. έπεσα από τον ουρανό. Οχ, ναι, έχει δίκιο. Το Ξέρω κι τηλεφώνημα. εγώ Σας- κάτι τέτοιο θυμάμαι. Το τηλεφώνημα. Το τηλεφώνημα, το Hitman είχα πάρει τηλέφωνο. Ο Hitman είχε ενεργοποιήσει τη βόμβα. Και μετά ήμασταν όλοι και μία πράσινη τρύπα μαύρη. Δεν θυμάμαι. Και πέσαμε από Τι? τον ουρανό. Την τρύπα κι εγώ την ψιλοθυμάμαι. Ότι πέσατε από τον ουρανό, πέσατε. Είδα μια τεράστια λάμψη εκεί, θα προσπαθώ. Αλλά πώς βρεθήκατε εδώ χωρίς σκάφος, χωρίς τίποτα? Θες να μας πεις ότι είμαστε στο φεγγάρι? Φεγγάρι είστε, πού να είστε? Στο φεγγάρι. Στο φεγγάρι, Ωραία, ναι, και τώρα τι κάνουμε? Τώρα θα κάνουμε αυτό που κάνω εγώ τόσα χρόνια. Πιζώ. Ορίστε. Επιζείς. Τώρα που είμαστε και περισσότεροι, θα χρειαστούμε περισσότερα χέρια. Πρέπει να Τροφή θα είναι γυρίσουμε. λιγότερη. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Πίσω. Δεν γίνεται να μείνουμε εδώ. Πρέπει να φύγουμε. Αν βρείτε τρόπο να γυρίσετε, πείτε μου και εμένα. Ο άνθρωπος λέει ότι είναι 53 χρόνια πάνω στο παγιδευμένο στο φεγγάρι. Πώς θα φύγουμε? Δεν μπορεί Δεν να ξέρω. μην υπάρχει Με ένα τρόπος. διαστημόπλιο. Αυτός έχει διαστημόπλιο. Αυτός είπε ότι ήρθε εδώ πέρα. Δούλευε σε κάποια εταιρεία που ασχολούταν με το διάστημα. Άμα ναι, τότε σίγουρα θα έχεις διαστημόπλιο εδώ. Έχω χάσει επαφές με όλους τόσα χρόνια. Δεν το πιστεύω. Σας φώναξα εδώ για άλλο λόγο. Τι λοιπόν, ρε τρελέ μου, τι λοιπόν, άλλο λόγο. Πώς θα φύγουμε από εδώ? Ηρέμησε. Πώς? Θα τη βρούμε τη λύση. Δεν μπορείς να φύγεις από εδώ. Δεν Τι μπορώ. δεν μπορώ να φύγω? Δεν υπάρχει, Λοιπόν. δεν μπορώ. Σκασμός είπα. Θα πρέπει να αναθέσω σκάσουμε μία από δουλειά στον καθένα, ναι. Δεν το πιστεύω. Ακόμα δεν ήρθαμε να το χωνέψουμε, θα μας αναθέσεις δουλειές. Ρε φίλε, τι δουλειά, είσαι σοβαρός? Είναι ο μόνος τρόπος για να επιβιώσουμε. Δεν πρόκειται. Εσύ, Ροζούλα, Ναι, θα πας να συλλέξεις μέταλλα. Ό,τι βρεις. μέταλλα. Πού θα τα βρω?
Ναι. Παντού υπάρχουν μέταλλα εδώ πάνω. Αναδιαστήματα. Κάποιο δορυφόρο πάει και έρχονται εδώ. Προσγειώνονται Ναι, σκουπίδια. αλλά εσύ δεν είπες να μην μείνουμε μόνοι μας. Ναι, αυτό είπες πριν λίγο. Θα κάνουμε μια εξαίρεση. Και Τώρα όταν- που είμαστε παραπάνω άτομα θα χρειαστούμε περισσότερα πράγματα για να επιζήσουμε. Και εσύ, καραβλά, Ακούω. θα ψάξει τροφή. Να ψάξει τροφή. Ήρθα εδώ πέρα και θα δουλεύω κιόλα. Δεν Δεν κατάλαβα. υπάρχει περίπτωση, φιλέ. Δεν κάνουμε τίποτα από αυτά που λες. Δεν Από κάνουμε πού αγκαρί. και ως Πες πού? μας πώς γίνεται να Καλώς, φύγουμε αφού από δεν εδώ. θέλετε να δουλέψετε, να πάτε να βρείτε αλλού να μείνετε. Παιδιά, meeting. Meeting. Που κάνουμε το χατήρι. Δεν ξέρω αν ζούμε ένα όνειρο αυτή τη στιγμή. Ελπίζω και εύχομαι να ξυπνήσω στο σπίτι μου. Κι εγώ. Αλλά δεν υπάρχει άλλη επιλογή από το να μπορέσουμε και να μείνουμε σε αυτό το μέρος. Να κάπως να τρώμε, να πίνουμε το οτιδήποτε, δεν ξέρω. Ίσως έχει βρει κάποιο τρόπο κάτι να τρώει, λογικά για να ζει 53 χρόνια. Ωραία, θα του κάνουμε το χατήρι αφού θα μας δώσει στέγη. Νομίζω Αυτό. είναι fair. Μετά από ένα μικρό συμβούλιο θα σου κάνουμε τα χατήρια. Αλλά θέλουμε κι εμείς να τρώμε, να πίνουμε, να ζούμε σαν Δεν είναι άνθρωποι. χατήρια, σου είπα, επιβίωση είναι. Επιβίωση. Βεβαίως. Ωραία, σπάστε. Επιβίωση. Σπάσου. Πού να βρω φαγητό εδώ πέρα Πού τώρα. να τα, πού είναι Και μην τώρα. ξεχνάτε τους κανόνες. Ναι. Καλά, Είσαι ντε. εσύ. Μόλις σίγουρος ότι έχει παρέλειψες φαγητό εδώ? έναν. Δώσε μας. Καναφακό θα μας δώσει, θα πάμε. Ισχύει. Ωραία, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ωραία. Εντάξει, έγινε. Λοιπόν, να προσέχετε, παιδιά. Να προσέχετε. Προσοχή. Προσοχή. Πολλά περίεργα πράγματα, παιδιά. Το ξέρω ότι όλα αυτά είναι καινούργια και για εσάς, όχι μόνο για εμάς. Και η ερώτησή μου είναι ο Deadpool, ο Μίμης, ο Τασάρας, όλοι αυτοί τι απέγιναν μετά τη μαύρη τρύπα. Ακόμα και ο Hitman. Μακάρι να ζει, Θεέ μου. Δεν ξέρω αν θα βρεθεί τρόπος να φύγουμε από εδώ. Και αν δεν φύγουμε ποτέ και είμαστε αιώνιοι κάτοικοι στο φεγγάρι, πού θα βρω μέταλλο. Αυτό που με τρόμαξε είναι το γεγονός ότι είπε να μιλάς ψιθυριστά όταν είσαι έξω από το camp, να μην ματώσεις γιατί μπορεί να σε μυρίσουν, κάτι τέτοιο. Αν κάνω λάθος γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Πάντως σε αυτό το σημείο, παιδιά, θέλω να φτάσουμε όλοι μαζί στους 50.000 subscribers. Είναι ένα κουμπί και όλοι μαζί μπορούμε να το πατήσουμε. Πατήστε το ρημάδι να φτάσουμε στους 50.000 subscribers, είναι το όνειρό μου και ελάτε να το κάνουμε μαζί πραγματικότητα. Γιατί αν μείνουμε στο φεγγάρι, δεν ξέρω κατά πόσο θα συνεχιστεί όλο αυτό. Τι είναι αυτό? Μέταλλο. Όντως, παιδιά, είναι μεταλλικά. Ωραία. Βρήκα 1, 2. Αυτό τι είναι? Μεταλλικό κουτί. Α, όντως είναι μεταλλικό κουτί. Ας το μαζέψω. Και τώρα τι? Και είπε να μην πλησιάζουμε τα σύνορα. Δεν ξέρω πού να πάω, το μέρος είναι τεράστιο. Δεν το πιστεύω ότι πήγαμε στο φεγγάρι. Τι είναι αυτό? Μια χαραμάδα. Όχι, είπε να μην πάω ποτέ έξω από τα σύνορα. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Βρήκα μια χαραμάδα η οποία οδηγεί έξω από τα σύνορα. Ποιος ξέρει τι θα κρύβεται πίσω από εκεί. Η αλήθεια είναι, δεν ξέρω αν θέλω να πάω να δω τι είναι. Έστω λίγο. Το ακούσατε αυτό? Μακριά, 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 μακριά. Μακριά, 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 μακριά. Τεράστιο, είναι... Πού να είναι οι άλλοι? Νομίζω ότι πρέπει να πάω να τους βρω. Σήμα. Βραπίδι! Κι όλους. Τρόμαξα ρε κουφιοκέφαλε. Το φακό με στη μουρή. Κύριε Δήμαρχος. Φραπίδι! Πράσινε! Κύριε Δήμαρχε. Τι είναι αυτό εδώ? Τι είναι αυτό εδώ? Τι Το ακούσατε γίνεται? κι εσείς αυτό? Ναι, Άκουσατε κι εσείς αυτά που άκουσα? άκουσα με. Εγώ βρήκα μία τρύπα στην οποία άκουσα κάτι, έναν ήχο πολύ ανατριχιαστικό. Εγώ έσκαβα κάτι πέτρες και άκουγα κάτι φωναχτά. Πάμε μήπως είναι Δεν ξέρω, περίεργα πράγματα. κάποιος άλλος εδώ. Πάμε. Πάμε. Εγώ να ξέρετε πάντως φαγητά δεν βρήκα. Δεν είχε τίποτα. Όπο, εσύ έχεις να φας Εγώ κατσάδια βρήκα με τον Ιβάν. μέταλλα. Δεν Εγώ είχε βρήκα τίποτα, πέτρες. ρε φραπίδι. Δεν είχε τίποτα από φαγητά. Ψάξε να μου Καλά, βρει ένα εντάξει, φαγητό. δικαιολογίες σίγουρα θα έχει κάτι, απλά βαριέσαι, Μα πού να έχει τεμπέλης. φαγητό? Είπε να μην φωνάζουν. Εντάξει, ωραία, δεν φωνάζουμε. Πάμε εδώ κάτω. Όπα, προσοχή, Προσοχή, προσοχή. προσοχή. Προσέξτε, είναι πιο καλά τα βουνά. Δεν είναι σίγουρα ασφαλή το μέρο εδώ πέρα που πάμε. Φωνάζεις ρε τρελέ. Πού πάμε, από αριστερά από δεξιά? Πάμε να δούμε τι είναι αυτό το ίσως να επικοινωνήσουμε με κάποια συχνότητα, δεν ξέρω. Σιγά, σιγά. Σιγά σιγά.
τρέχεις ρε φραπίδι. Εντάξει. Έχω δει, σταματήστε. Εντάξει. Είναι αυτό. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Μήπως κρατάμε μια απόσταση. Μια κάψουλα. Ρε, ο άλλος μας είπε ψέματα, ρε. Μα εδώ έχει διαστημόπλαιο ολόκληρο. Μας κοροϊδεύει ο άλλος, παιδιά. Ω, παιδιά, σκαλιά. Μπείτε πρώτοι, δεν μπορώ. Φοβάμαι. Ωραία. Πάμε. Μη με αφήνετε πίσω, θα είμαι στη μέση. Μπαίνω. 3, 2, 1. Ανοίγει η πόρτα μόνη της. Γεια σας. Το ακούσατε αυτό. Ακούσαμε όλοι. Παιδιά. Κοίτα από μακριά. Τι συμβαίνει? Τέλος πάντων. Μάλλον στο κεφάλι μας. Μπορεί να είναι στη σκέψη μας. Ψάξτε λίγο. Κυρία Δήμαρχε, έλατε λίγο εδώ. Ναι. Κυρία Δήμαρχε, έλατε εδώ. Ναι. Εδώ έχει ράδιο. Επικοινωνίας. Ραδιοσυχνότητα. Ναι. Ψάξτε λίγο όλο το χώρο. Εδώ έχει φαρμακείο, ρε, θα μας τρελάνει. Αυτά Δεν θα μας είναι τρελάνε εργαλεία. Ξέρω εγώ τι είναι αυτά. Για κάτσε να δω και απέναντι. Έχει ένα υπολογιστή απέναντι. Τι λες, ρε. Όντως, με διπλή οθόνη. Κι άλλοι υπολογιστές. Κάτι φορτώνουνε. Για να δω. Προγράμματα. Ω, Όλα αυτά, ρε φραπίδι. Κι άλλα ράδιο, παιδιά. Μπαταρίες. παιδιά, τι γίνεται εδώ. Έχει τα πάντα εδώ. Δεν μας είπε τίποτα αυτός. Και εδώ. Μπορεί. Τι βρήκατε. Εδώ έχει. Ω, κυρία Δήμαρχε, εδώ πέρα βρήκατε. Εδώ έχει φαγητό. Ωχ, φυτόριο. Φυτόριο, παιδιά. Εδώ έχει φαγητό. Εδώ έχει όντως. Έτσι τρέφεται αυτός εδώ 53 χρόνια. Μήπως να τα κλέψω για να του τα πάω μετά, γιατί εγώ δεν βρήκα φαγητά. Παιδιά μας το κρύβει, να ξέρετε. Γιατί Κάτι όμως? δεν θέλει το καλό μας, να ξέρετε. Φραπίδι, με το λες αυτό, με έχει πιάσει άγχος. Τι είναι αυτά εδώ, γλαστρούλες. Αρχίζω και πιστεύω ότι μας κοροϊδεύει αυτός ο τύπος. Αυτό πιστεύω, ρε φίλε, αλλά. Πρέπει να στείλουμε μια συχνότητα μέσω του υπολογιστή. Ελάτε μαζί Ναι, μου, πρέπει έχω να τους τη στείλουμε. κωδικούς μέσα στο δημαρχείο. Μπορείτε να το κάνετε από αυτόν τον υπολογιστή. Πιστεύω ότι μπορώ. Ελάτε. Για προσπάθησε. Πιάστε από έναν υπολογιστή ο καθένας. Φραπίδης εδώ. Στέλνουμε ο καθένας διαφορετικές Ωραία. συχνότητες. Γρήγορα. Στείλε σήμα στο 13, 32. 13, 33, Περάστε. 32. Να σταλθεί από όλους μας. Πού Ένας θα στέλνω? πάει στον επιστήμονα, σίγουρα. Μια συχνότητα. 13, 33, 32. Πάμε όλοι μαζί, παιδιά, όλοι μαζί. Λειτουργεί, Φραπίδη! Τα κατάφερατε, κύριε Δήμαρχε. Μπράβο, λειτουργεί από όλους μας. Στέλνετε από Λειτουργεί. όλους μας. Στέλνετε. Ωραία. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Μπράβο, Ορίστε, φεύγουμε. Πάμε να φεύγουμε. φύγουμε και να κρυφτούμε. Πάρτε και λίγα φυτά. Οπότε δεν λέμε τίποτα και πάμε σπίτια μας. Τι! Τι έγινε! Τι έγινε, Τι ρε? έγινε! Σιγά. Τι συμβαίνει? Τι γίνεται, Παιδιά, φοβάμαι. παιδιά, Τι είναι αυτό? Φοβάμαι. τι ακούγεται έτσι. Πάμε Τι να ακούγεται φύγουμε, έτσι? πάμε να φύγουμε. Κάτσε, σιγά. Και οι τρεις μαζί. Τι ακούγεται έτσι. Ω! Τρέξτε! Ω! Πάμε να φύγουμε από εδώ. Η πόρτα. Πόρτα! Δεν ανοίγει η πόρτα! Γρήγορα. Τρέξτε. Ω! Τι γίνεται. Εγώ δεν θέλω Τρεχάτε, να φύγω από εδώ, Τρεχάτε. Χριστέ μου, Παναγία μου. Τρέξτε. Τι γίνεται. Τρεχάτε, ποδαρά. Τρέξτε. Τρία. Τρέξτε. Ήταν αυτό. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Κύριε Δήμαρχε, τι κάνουμε. Δεν ξέρω. Ωραία. Δεν ξέρω. Πάμε πίσω στη βάση. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Δεν ξέρω. Ούτε εγώ δεν ξέρω. Ε, Όπα! Κύριε Τι γίνεται, Κύριε εσείς, Ιβάν, τι, χαθήκατε. εδώ μαζεύαμε υλικά. Ναι. Εδώ, Ναι. ψάχνω φαγητό εγώ. Ναι. Τι έκατε, τι έγινε. Μαζεύαμε υλικά εδώ πέρα, παντού. Όλα Βοηθάγαμε καλά. ο ένας τον άλλον τελικά. Βοηθάγαμε. Ναι. Είμαστε υπέρ της ομαδικότητας. Εμείς Ωραία. θα χάθουμε, δεν χανόμαστε. Με τίποτα. Ωραία, άντε, μαζέψτε και αυτές τις τελευταίες 3 πέτρες που βλέπω εκεί. Ναι, εννοείται. Μάλιστα. Και πάμε γρήγορα να καλυφθούμε γιατί δεν έρχεται σκοτάδι. Εννοείται. Μάλιστα, ό,τι πείτε. Εννοείται. Πάμε, εννοείται. Εδώ, βοηθήστε με λίγο, κυρία Δήμαρχε, εδώ πέρα με το. Έλα, Φραπίδη. Ευχαριστώ. Πάμε. Συγγνώμη. Όπα ρε φραπίδι, προσοχή ρε φραπίδι. Ρε φίλε. Οχ, Φραπίδη, με έκοψες, ρε. Κούι. Άντε, τελειώσατε, τι κάνατε. Ναι.
Τελειώνουμε. Τελειώνουμε. Αυτό εδώ τι είναι δεξιά? Αυτό εκεί πέρα. Παιδιά, με έκοψε ο Φραπίδη στο Ποιο δάχτυλο. πράγμα λες? Αυτά εδώ δεξιά τα Αυτό πάντα. εδώ δεξιά. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Τίποτα. Τέλος τίποτα, πάντων, τίποτα. πάμε για Πού ύπνο, πάμε για ύπνο. Από εδώ είναι τα δωμάτια. Ναι, ακολουθήστε με. Μάλιστα. Ναι, εννοείται. Άντε θα κοιμηθούμε στα σιδερένια. Πάλι καλά. Εδώ απόψε. Πάλι καλά. Εδώ κύριε Ιβάν είναι Και πολύ οι ωραίο το τρεις. μέρος. Εδώ είναι Οι ανθρώπινα τρεις, τα γιατί τι πράγματα. θέλετε? Κάποιο ιδιωτικό Είναι δωμάτιο. τέλειο. Α, τουλάχιστον έχει κρεβάτι. Παίρνω αυτό στη γωνία. Και ό,τι άλλο είναι θα τα πούμε το πρωί. Γεια σας κύριε Ιβάν. Καλά. Καλή συνέχεια. Είναι. Καλό Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Α, κύριε και Ιβάν. ακούστε, δεν βγαίνουμε το σκοτάδι. Τι κάνουμε εδώ πέρα? Τι κάνουμε τώρα? Κοιμόμαστε μέχρι να λάβει ο κύριος Θα κοιμηθούμε Νίκονας εδώ πέρα. τη συχνότητα που του στείλαμε. Κάντε υπομονή και επιβίωση. Καληνύχτα. Μια καλή ερώτηση. Ο Hitman πού είναι? Σίγουρα θα βρούνε κάποιο Δεν ξέρω. τρόπο αν ζούνε μαζί με τον Μεγάλη Νίκονα. κουβέντα αυτό τώρα. Καλή νύχτα. Πάω εγώ στη γωνία. Δεν πας και έξω να κοιμηθείς λίγο. Καληνύχτα.